Δηλαδή τώρα οι άνθρωποι πραγματικά αντιμετωπίζουν τα λάθη του παρελθόντος. Και όπως και εδώ αντιμετωπίζουμε τα λάθη του παρελθόντος, οι μαθητές δηλαδή που συμμετέχουν σε αυτό το πρόγραμμα, αλλά η διαφορά είναι ότι έχουν μεγάλη βοήθεια από τις οντότητες και λόγω των βελτιώσεων που παίρνουν από αυτά τα ταξίδια, τα αντιμετωπίζουν πιο ήπια και μπαίνουν πολύ πιο εύκολα στο στάδιο διόρθωσης, αναγνώρισης και συνειδητοποίησης. Αυτή είναι η διαφορά μας από άλλους ανθρώπους που το δουλεύουν ασυνείδητα και περνάνε από διάφορες πιέσεις, διότι τώρα θα πιεστούμε πάρα πολύ λόγω των αλλαγών που συμβαίνουν στον πλανήτη Γη. Μην νομίζετε ότι είναι κάτι εύκολο αυτό που διανύουμε και έντονα θα το περάσουμε και μέχρι το 2015, που το 2015 η Γη θα έχει δεχτεί πάρα πολύ μεγάλη ενέργεια από την Πέμπτη και θα έχουν καταρρεύσει πάρα πολλά συστήματα, δηλαδή κάτι καινούριο θα αναδυθεί από το 2015 και μετά. Γι' αυτό και εμείς δεν πρέπει να εμένουμε στις παλιές μας πεποιθήσεις, διότι όλα αλλάζουν γύρω μας, αλλάζουμε εμείς οι ίδιοι, αλλάζει το περιβάλλον μας, η οικογένεια, οι σχέσεις, η πόλη μας, το κράτος μας. Αλλά μέχρι να αλλάξουν στο σημείο που λέμε ένα θετικό σημείο ανάπτυξης, συμβαίνουν διάφορα γεγονότα τα οποία δεν είναι πάντα ευχάριστα και αυτά τα παρακολουθούμε. Αλλά πρέπει να αντέξουμε. Να ξέρετε ότι οι δυνατοί θα αντέξουν. Όπως σας είπα και την προηγούμενη φορά, ότι όταν εμείς με διάφορους τρόπους, ακόμα και με μία απλή προσευχή, ανεβάζουμε τις συχνότητές μας, πού τις ανεβάζουμε? Από τα κύτταρά μας, τα ψυχικά, τις ανεβάζουμε, τους παλμούς μας, έτσι μπορούμε να αντισταθούμε στους παλμούς, τους πιο χαμηλούς, που άλλους ανθρώπους τους διαλύουν. Αφού αλλάζει η Γη, αλλάζουμε και εμείς, δεν πάμε, είμαστε ξέχωρα, όντα και φεύγουμε ας πούμε, και πάμε κάπου αλλού, συντονιζόμαστε με τις αλλαγές του πλανήτη Γη. Έτσι λοιπόν οι αλλαγές που υφίσταται ο πλανήτης τις περνάμε και εμείς. Κάποια στοιχεία της που είναι έμψυχα όντα στον πλανήτη δυστυχώς δεν θα επιβιώσουν. Το γνωρίζουμε αυτό και το βλέπουμε. Γι' αυτό έχουμε και πολλούς ομαδικούς θανάτους στην εποχή μας. Γιατί δεν αντέχουν αυτή την υψηλή δόνηση που ήδη μπαίνει μέσα στον πλανήτη Γη και όχι μόνο στον πλανήτη Γη αλλά και στο ηλιακό μας σύστημα. Καταλάβατε? Και βέβαια έχουμε μεγάλη βοήθεια και αν παρακολουθείτε το blog μου, γράφω διάφορα μηνύματα που παίρνω και κάποια μηνύματα σας τα λέω και εσάς εδώ. Και όσον αφορά το τελευταίο ταξίδι που κάναμε που είχε να κάνει με τη μία αγάπη αυτού, όταν πηγαίνουμε σε αυτό το μετέχμιο που λέγεται σταθμός, και ξέρετε τι είναι το μετέχμιο, είναι μία ζώνη που έχει υψηλές δονήσεις και είναι έξω από την αστρική διάσταση τη δική μας και είναι ενδιάμεσα της πέμπτης διάστασης. Αυτό λέγεται σταθμός. Είναι ένας χώρος που αυτή τη στιγμή είναι πάρα πολύ ενεργός γιατί μεταφέρεται αρκετός αριθμός ψυχών, ανθρώπινων ψυχών που έχουν φύγει από τον πλανήτη για να μπορούν να εξελιχθούν, γιατί δεν έχουν το χρόνο να εξελιχθούν λόγω της έντασης που υπάρχει εδώ ακόμα. Και φυσικά είναι και χώροι θεραπείων που μεταφέρουν πάρα πολλούς για θεραπείες, ασχέτως αν το θυμώνται ή δεν το θυμώνται. Και για εμάς που είμαστε χρονοταξιδιώτες, είναι ότι όταν μπαίνουμε σε αυτόν τον σταθμό, μας λένε διάφορα γεγονότα που συμβαίνουν στον πλανήτη, καθώς και για τις αποστολές που κατεβαίνουν, τους συντονιστές. Και την τελευταία φορά που είχαμε πάει εκεί στο σταθμό, δεν ξέρω αν θυμάστε, μας είπανε το εξής. Επειδή στο ταξίδι αυτό συντονιστήκαμε με την ενέργεια του Ελοχήμ Σαμουήλ, το θυμάστε, μεταφέρεται μια ενέργεια που από εμάς τους χρονοταξιδιώτες που θα ενισχύσουν
ένα κομμάτι μεγάλο των ανθρώπινων ψυχών που κινούνται γύρω μας, που έχει να κάνει με την μετάλλαξη της αγάπης μέσα τους, σε σωστά πλαίσια όμως, γιατί όλοι λέμε ότι αγαπάμε, όλοι λέμε ότι προσφέρουμε, αλλά τελικά αν το ψάξει κανείς αυτό το θέμα θα βρει άλλα εγωιστικά κίνητρα που αφορά την προσφορά ή την αγάπη που λέει ότι δίνει στους γύρω του. Συνήθως την αγάπη τη δίνουμε όταν εξαρτώμεθα από άλλους για να είμαστε καλοί, για να μας αναγνωρίζουν, να μας δέχονται και όχι γιατί θέλουμε να δώσουμε αγάπη χωρίς να περιμένουμε κανένα αντάλλαγμα. Έτσι, εμείς οι χρονοταξιδιώτες, πέρα το ότι περνάμε τις δικές μας μεταλλάξεις και τις αλλαγές, ξέρετε τι αντιμετωπίζουμε κάθε μέρα, παράλληλα εκπέμπουμε όμως αυτές τις συχνότητες που μεταφέρουμε και σε άλλους ανθρώπους και όχι μόνο στο περιβάλλον μας, αλλά και όπου κινούμεθα, στις δουλειές μας, περπατώντας. Εσείς δεν το καταλαβαίνετε. Περπατάτε, ας πούμε, κοιτάτε τα κτίρια, τους ανθρώπους. Αυτό το κομμάτι όμως που αποθηκεύεται στο ψυχικό σας αρχείο, που είναι μεταφερόμενο, εκπέμπεται στους γύρω σας. Χωρίς να το καταλαβαίνετε οι ίδιοι, δηλαδή συνειδητά. Το συνειδητό είναι όταν μπαίνουμε σε προσωπική εργασία πλέον και εκπέμπουμε τους χρηστικούς κώδικες που είναι η προστασία, τον κώδικα της αυθονίας ή οτιδήποτε άλλο μας δίνεται που εκεί μπαίνει η δική μας θέληση και το εκπέμπουμε συνειδητά γύρω μας. Αλλά όλα τα άλλα όμως που μεταφέρονται εκπέμπονται ασυνείδητα. Και έτσι αλλάζει και ένα μεγάλο ευρύ πεδίο γύρω μας, χωρίς να το καταλαβαίνουμε. Και μπορώ να πω έτσι σε στυλ αστείου ότι είναι σαν να κάνουμε κάποιες συμφωνίες. Τις συμφωνίες δηλαδή. Ναι, μεν οι οντότητες οι πεμπτοδιαστατικές μας αναλαμβάνουν και μας καθαρίζουν κάποια κακώς κείμενα, έτσι για να μπορέσουμε να ανέβουμε στις υψηλές συχνότητες. Από την άλλη όμως έχουμε και μία αποστολή. Δηλαδή, ναι μεν μας βοηθάνε, αλλά εκπληρώνουμε και μία αποστολή. Ποια αποστολή? Το να εκπέμπουμε αυτές τις νέες πληροφορίες και συχνότητες στο περιβάλλον μας. Παραδείγματος χάρη, όταν μίλαγα εγώ για νανοσφαιρίδια, πριν από 20 χρόνια περίπου, και ταξιδεύαμε με ομάδες και εκεί τους έλεγα ότι σας βάζουν νανοσφαιρίδια, φωτοσφαιρίδια και διάφορα τέτοια γενετικά υλικά, δεν υπήρχε εδώ στη γη μια τέτοια ανακάλυψη και μετά από κάποια χρόνια, πολύ σύντομα, άρχισαν όλοι να ασχολούνται οι γενετιστές με νανοσφαιρίδια, με θεραπείες που είναι πολύ προηγμένες. Αυτά πώς μεταφέρθηκαν? Από την πέμπτη διάσταση μεταφέρονται. Απλά δεν είμαστε εμείς οι ικανοί να τα συλλαμβάνουμε και να τα κάνουμε πράξη. Τα συλλαμβάνουν όμως ανάλογοι άνθρωποι, γενετιστές, ιατροί, ερευνητές και τα φέρνουν σε πράξη. Και άμα παρακολουθήσετε τώρα την εξέλιξη, θα δείτε ότι κινείται πάρα πολύ ραγδαία. Και μάλιστα έχουν κάνει ανακαλύψεις που ούτε καν εμείς τις ξέρουμε, γιατί δεν μεταφέρονται στα έντυπα αυτά τα κλασικά εφημερίδες και τηλεόραση, ενώ σε κάποια ιδιαίτερα περιοδικά αναφέρονται ανακαλύψεις που θα σας αφήσουν με το στόμα. Δηλαδή τεχνολογίες που ούτε καν τις ξέρει ο ένας απλός άνθρωπος. Αυτό έχει η εξέλιξη, ναι. Έχει δεχθεί και μάθημα νανορομποτικής. Νανορομποτικής, ακριβώς, όπου τι είναι αυτό? Εμάς όταν πάμε εκεί στην πέμπτη διάσταση, εισάγουν κάποια νανοσφαιρίδια που λέγονται ανιχνευτές. Αυτοί οι ανιχνευτές είναι αυτά τα νανοσφαιρίδια που λες εσύ, είναι η μικρορομποτική, που εδώ είναι περισσότερο σε υλικό πεδίο, αλλά και εκεί την ίδια λειτουργία έχουν, που αυτά τα σφαιρίδια μπαίνουν μέσα στον οργανισμό, στο ψυχικό μας σώμα και ανιχνεύουν βλάβες. Από τη στιγμή που ανιχνεύουν βλάβες, τις δηλώνουν προς τα έξω, ότι υπάρχει αυτή και αυτή η βλάβη. Και τότε εισάγουν άλλα νανοσφαιρίδια,
τα οποία λειτουργούν και κάνουν διορθώσεις πάνω σε αυτές τις βλάβες. Και σε αυτό κινείται και το πνευματικό χειρουργείο, που εδώ γίνονται πάρα πολλά, δηλαδή και ομαδικά και ατομικά. Έτσι κινούνται οι οντότητες. Και τώρα σας είπα ότι και οντότητες που είχαν παρουσιαστεί, το λέγαμε το πρωί αυτό, που είχαν παρουσιαστεί στο παρελθόν, μπορούσαν να μετατρέψουν την πεμπτοδιαστατική τους ύλη, έτσι, γιατί μιλάμε τώρα για οντότητες που ερχόντουσαν από την πέμπτη και όχι από αστρικές διαστάσεις, με κάποιους τρόπους και γενετικής αλλά και τεχνικής να μετατρέψουν την ύλη τους αυτή, γιατί και η πέμπτη διάσταση έχει μία ύλη, δεν είναι ότι είναι φαντάσματα ή αεριώδη πλάσματα. Δηλαδή, αυτοί που ζουν στην πέμπτη διάσταση μπορούν να δουν και τον άλλον πεμπτοδιαστατικό ή τα κτίρια τους ή οτιδήποτε. Απλά εμείς δεν μπορούμε γιατί είμαστε σε άλλη συχνότητα. Έτσι λοιπόν αυτοί, όπως και οι Ολύμπιοι που είχαν παρουσιαστεί, αλλά και άλλες ας πούμε οντότητες που είχαν έρθει και τους αναγνώρισαν ή μάλλον τους είπαν οι άνθρωποι ότι ήταν θεοί, μπορούσαν να κάνουν αυτές τις μετατροπές και μπορούσαν να συμπυκνώνουν την πεμπτοδιαστατική τους ύλη, να τη συμπυκνώνουν, να μπαίνουν στον χρόνο και την βαρύτητα την δική μας και να μπορούν να παρουσιάζονται, δηλαδή να υλοποιούνται και να απουλοποιούνται με πάρα πολύ μεγάλη ευκολία. Και επειδή είχαν αυτή την τεχνική και αυτή την ιδιότητα, οι άνθρωποι τους ονόμασαν θεούς. Ναι, μεν ήταν σε πιο ανεπτυγμένη εξέλιξη από εμάς, δεν το συζητάω, αλλά είχαν όμως και τεχνολογία, είχαν και γενετική μεγάλη, όπου ένας απλός άνθρωπος όταν έβλεπε τέτοια φαινόμενα, σου λένε μόνο οι θεοί μπορούν να τα κάνουν αυτά. Και σήμερα έχουμε μια υψηλή τεχνολογία που αν διοχετευτεί σε απλούς ανθρώπους θα τη δούνε σαν θεϊκό φαινόμενο. Ολογραφήματα και χιλιαδιό. Όπως και τα ολογράμματα. Πριν από χρόνια, ας πούμε, τους έλεγα το ολογραμματικό μας σώμα. Ποιο ήτανε? Το ενεργειακό που έχουμε δομήσει. Αυτό μπορούμε να στείλουμε σε μια ανώτερη διάσταση. Δεν μπορούμε να πάμε εμείς, διότι δεν έχουμε την ανάλογη συχνότητα. Άρα, στην ουσία, στέλνουμε ένα ολόγραμμα της ψυχής μας. Δομημένο, κανονικά σώμα, που έχει δομές πέμπτης διάστασης. Και εκεί αυτό το σώμα παίζει ένα ρόλο μεταφορέα, δηλαδή μεταφέρει στοιχεία εδώ στο δικό μας αστρικό σώμα που χρειάζεται αυτές τις μεταρρυθμίσεις. Ύστερα οι πεμπτοδιαστατικές οντότητες έχουν την ικανότητα να δημιουργούν και ολογράμματα αστρικού φορέα. Πώς το δημιουργούν? Δεν τα έχουμε πει αυτά. Αφού από τη στιγμή που μεταφέρονται στο ψυχικό μας φορέα που έχει δομηθεί ήδη αρχεία που αφορούν τον αστρικό μας φορέα, δηλαδή το συναίσθημα, τη σκέψη μας, τις θετικές, τις τοξικές σκέψεις, τα θετικά, τα αρνητικά συναισθήματα, εκεί βάσει των αρχείων ανιχνεύουν αυτά τα σημεία και δημιουργούν ολογράμματα. Εκεί στα ολογράμματα που δημιουργούν, να ξέρετε, εκεί στην πέμπτη διάσταση, μπορούν να ανιχνεύσουν οτιδήποτε υπάρχει και στα όργανά μας. Δηλαδή βλάβες, αλλοιώσεις, αυτά τα αποτυπώματα που μεταφέρουμε ως μνήμες στα νευροκύτταρά μας, τα κύτταρα, τα πάντα. Αυτά λοιπόν τι κάνουν εκεί επάνω για να καταλάβετε πώς είναι η τεχνολογία τους. Αφού τα ανιχνεύσουν, τα αποκωδικοποιούν, γιατί είναι μνήμες, έτσι μνήμες. Αυτές τις αποκωδικοποιούν και δημιουργούν εικόνες. Τις εικόνες τις δημιουργούν για να μπορεί να αποφορτίζεται αυτή η μνήμη, η τοξική πάντα βέβαια, όχι θετική. Οπότε είναι ένα μέρος αποφόρτισης και μόνο η προβολή προς τα έξω. Και μετά κάνουν διάφορες μετατροπές και καθάρσεις σε αυτά τα σημεία που εντοπίστηκαν αυτές οι μνήμες, δημιουργώντας τέτοιου είδους ολογράμματα. Και τώρα στην εποχή μας έχουν αρχίσει και δημιουργούν ολογράμματα. Ήδη το έχουν κάνει. Και στο μέλλον θα δημιουργούν πάρα πολλά ολογράμματα. Με την έννοια ότι
Εάν εγώ συνεχίσω και διδάσκω, αν είμαι καλά, θα μπορώ να στέλνω με κάποιο τεχνικό τρόπο ένα ολόγραμμά μου σε ένα άλλο κράτος όπου θα διδάσκω και εκεί. Αντί να παίρνω τα αεροπλάνα και να περνάω όλη αυτή την ταλαιπωρία και να ταξιδεύω. Μπορεί να το προλάβω και αυτό. Δεν είναι απίθανο. Η επιστήμη να ξέρετε ότι προχωράει. Εγώ δεν μπορώ να δεχτώ ανθρώπους οι οποίοι είναι ενάντια στην επιστήμη. Γιατί είναι ενάντια στην επιστήμη? Μα και η μεταφυσική επιστήμη είναι, εξηγείται. Δεν υπάρχει κάτι το παραφυσικό φαινόμενο, πάντα εξηγείται με τη φυσική.